Χριστιανοί μου, όλη η ιστορία του χριστιανισμού είναι η ιστορία ενός και μοναδικού θαύματος, του θαύματος της Αναστάσεως του Χριστού, το οποίο συνεχίζεται διαρκώς σε όλες τις καρδιές των χριστιανών, από μέρα σε μέρα, από έτος σε έτος, από αιώνα σε αιώνα, μέχρι τη Δευτέρα Παρουσία. Σε 4 μόνον λέξεις συγκεφαλαιώνονται και τα 4 Ευαγγέλια του Χριστού. Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη. Σε κάθε μια από αυτές ευρίσκεται από ένα Ευαγγέλιο και στα 4 Ευαγγέλια ευρίσκεται όλο το νόημα όλων των κόσμων του Θεού, των ορατών και των αοράτων. Και όταν όλα τα αισθήματα του ανθρώπου και όλες οι σκέψεις του συγκεντρωθούν στη βροντή του πασχαλινού αυτού χαιρετισμού, Χριστός Ανέστη, τότε η χαρά της αθανασίας σύει όλα τα όντα και αυτά με αγαλίαση απαντούν και επιβεβαιώνουν το πασχάλιον θαύμα. Αληθώς Ανέστη.